Λοιπόν, έχουμε έκτακτη είδηση, κυρίες και κύριοι. Νέα πρόκληση, νέες προκλήσεις από τον Τούρκο Υπουργό Άμυνας Χουλουσί Ακάρ. Είναι στη τηλεφωνική γραμμή ο Μανώλης Κωστίδης για να μας ενημερώσει για αυτή την είδηση που μόλις έγινε γνωστή. Μανώλη, καλησπέρα, χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Καλησπέρα, καλή χρονιά. Η οποία χρονιά δεν ξεκίνησε καλά στα ελληνοτουρκικά. Γίνονται ο Υπουργός Άμυνας της Τουρκίας Χουλουσί Ακάρ στη συνέντευξή του στην εφημερίδα Μιλιέτ. Πρώτα απ' όλα, για άλλη μια φορά μίλησε για τα νησιά που πρέπει να είναι. Δεν πρέπει να είναι στρατιωτικοποιημένα. Υπάρχουν 23 νησιά, δεν μπορούν να στρατιωτικοποιηθούν. 16 από αυτά έχουν στρατιωτικοποιηθεί, δήλωσε. Αυτό που προκαλεί εντύπωση συνέχεια είναι η δήλωση του ΟΑΚΑΡ που λέει χαρακτηριστικά. Κάνουν τελετές εορτασμών, για την Ελλάδα μιλάμε πάντα, στοιχείο τη άμμο τη Ινούσε, μέσα στο στόμα μας. Αυτό είναι πρόκληση. Δηλαδή, ο κύριος ΟΑΚΑΡ θεωρεί πρόκληση οποιαδήποτε τελετή γίνεται στοιχείο τη άμμο και στι Ινούσε. Παράλληλα. Αυτό δεν το έχουμε ξανακούσει, Μανώλη Κωστίδη. Όχι. Γι' αυτό μας προκάλεσε εντύπωση. Παράλληλα, υπενθυμίζει ότι το Καστελόριζο βρίσκεται σε απόσταση κολύμβησης και λέει μάλιστα το πρότυπο κολύμβησης της στρατιωτικής σχολής είναι 2.000 μέτρα. Το Καστελόριζο βρίσκεται σε απόσταση 1.950 μέτρων. Και ενώ ρωτήθηκε για τα Ραφάλ, τα μαχητικά που σε λίγες ημέρες φτάνουν στην Ελλάδα, αν αλλάζουν οι ισορροπίες, εκεί δηλώσει ότι υπάρχει ένας ενθουσιασμός στην Ελλάδα με την ενθάρρυνση κάποιων χωρών. Εμείς ακολουθούμε τη δουλειά μας, αλλά πάντα λέμε ότι αυτές είναι μάταιες προσπάθειες, δήλωσε ο Υπουργός Άμυνας της Τουρκίας. Είναι προφανές, Μανώλη Κωστίδη, ότι ο Χουλουσί Ακάρ πήρε τη σκητάλη από τον Μεβλούτ Τσαβούσογλου, ο οποίος προχθές εσύ το μετέδωσες, έδειξε ουσιαστικά πού το πάει η Τουρκία με τα ελληνικά νησιά, εγείροντας όχι μόνο θέμα αμφισβήτησης της ελληνικής κυριαρχίας, αλλά και θέμα διεκδίκησης κυριαρχίας από την Τουρκία, με πρόσχημα ότι εμείς ενισχύουμε την ασφάλειά τους, αγνώντας ότι οι Τούρκοι τα απειλούν και εμείς ενισχύουμε την ασφάλειά τους, και λέγοντας ότι παραβιάζουμε τις συνθήκες της Λοζάνης στο θέμα της αποστρατικοποίησης. Είναι προφανές ότι οι Τούρκοι είναι αποφασισμένοι να κλιμακώσουν την εμπριστική ρητορική τους, με την Αθήνα να παρακολουθεί με προβληματισμό αυτή την στρατηγική του Ερντογάν και της Άγκυρας, με δεδομένο ότι ενδεχομένως ο Ερντογάν θα προσπαθήσει να ρίξει την μπάλα στην εξέδρα για μια ακόμα φορά, να προχωρήσει σε εξαγωγή της κρίσης, καθώς καταραίει η τουρκική οικονομία. Δεν είναι θετικές αυτές οι εξελίξεις. Θα σας ευχαριστήσουμε, Μανώλη Κωστίδη, για την άμεση ενημέρωση για τις νέες προκλητικές δηλώσεις του Χουλουσί Ακάρ.